δεν μπορούν να δημιουργήσουν αυτήν την νέα τάξη πραγμάτων. Δεν είναι κακό μια νέα τάξη πραγμάτων. Τι να πει κανείς που να μην έχει υποθεί. Απλώς πρέπει να συνειδητοποιήσουμε κάποια πράγματα, ότι δεν είμαστε μία οικογένεια μόνο. Είμαστε εμείς και ο Χριστός. Είμαστε η οικογένεια εκείνων που επέλεξαν να είναι παιδιά Του, γι' αυτό είμαστε και η οικογένεια η δική Του. Κάποτε του είπανε του Χριστού, σε ζητάνε οι δικοί σου, η μητέρα σου, και εκείνος λέει, ως γάρ αν ποιήσει το θέλημα του Θεού, αυτός αδελφός μου και αδελφή μου και μήτρ εστί. Η οικογένειά μου είναι εκείνοι που κάνουν το θέλημα του πατέρα μου. Διάλεξε όσο ήταν στη γη τους δικούς του, τους 12 Αποστόλους, όπως διαλέγει και εδώ η κάθε οικογένεια τον σύντροφο και δημιουργείται η οικογένεια που ξέρουμε με τους γονείς και τα παιδιά, αλλά οι πορείες μας είναι παράλληλες. Όπως προχωρούσε τότε ο Χριστός, προχωράει και τώρα η κάθε οικογένεια. Δεν μπορούμε να συνειδητοποιήσουμε ότι είμαστε το σώμα του Χριστού. Γι' αυτό μας αγαπάει η Παναγία τόσο πολύ. Όταν κοιτάζει στη γη η Παναγία βλέπει το σώμα του παιδιού της, βλέπει σε εμάς τον γιο της. Γι' αυτό είναι τόσο απίστευτη η αγάπη της Παναγίας για μας. Κατά τα άλλα, και η οικογένεια τότε του Χριστού με τους Αποστόλους και η κάθε οικογένεια τότε με τους γονείς και τα παιδιά προχωράνε παράλληλα. Δεν έχουμε μόνο εμείς προβλήματα οι γονείς με τα παιδιά. Είχε και ο Χριστός με τους μαθητές του. Δεν καταλαβαίνουν τα παιδιά όταν μιλάει ο πατέρας. Δεν μπορούν να καταλάβουν ότι υπάρχει μια πείρα, μια γνώση που ξεπερνάει την δική τους. Μην νομίζετε ότι είναι κάτι καινούριο, πάντα γινότανε, όχι μόνο με τους ανθρώπους, αλλά και στον κύκλο του Χριστού, με τους μαθητάς. Λέει ο Χριστός, θα παραδοθεί ο Υιός του ανθρώπου και θα σταυρωθεί, και μιλούσε για το θάνατό του, μετά την μεταμόρφωση που είχαν ανοίξει τα μάτια των μαθητών, των τριών που τον είχαν ακολουθήσει εκεί, και το φοβερό είναι ότι σε μια τέτοια τραγική στιγμή για τον Χριστό, εκείνοι ζητούσαν αξιώματα. Νομίζανε ότι θα αναλάβει τη βασιλεία του Ισραήλ και ζητούσαν οι ίδιοι που ήταν στη μεταμόρφωση να καθίσει ο ένας δεξιά τους και βάλουμε με έναν αριστερά σου. Και μάλιστα ένας Ευαγγελιστής λέει ότι βάλανε και τη μητέρα τους να παρακαλέσει τον Χριστό, βάλανε και μέσο. Ζητούσαν κοσμικές τιμές την ώρα που εκείνος θα πέθαινε. Αυτή η μοναξιά του Χριστού, αυτές τις φοβερές ώρες, είναι και η μοναξιά του κάθε γονιού που βλέπει ότι το παιδί μπορεί να κινδυνεύει, αλλά το παιδί δεν καταλαβαίνει και δεν ακούει. Είδα σε κάποιο μήνυμα που μου στείλανε, έπρεπε να φτάσω σε αυτή την ηλικία που είμαι τώρα, να κάνω τα παιδιά που έχω τώρα, να τα μεγαλώσω όπως τα έχω μεγαλώσει τώρα, για να καταλάβω πως η μάνα μου είχε πάντα σε όλα δίκιο. Δυστυχώς ο χρόνος δεν γυρνάει πίσω, η μητέρα έχει φύγει, ο χρόνος κύλησε, γι' αυτό όσο έχουμε τους γονείς μας να χαιρόμαστε μαζί τους. Όσο οι γονείς έχουν τα παιδιά, να χαίρονται με τα παιδιά. Θα έρθει η ώρα που όπως οι Απόστολοι δεν καταλαβαίνανε τον πόνο του Χριστού, και τα παιδιά δεν θα καταλάβουν τον πόνο των γονιών. Είδα σε ένα βιντεάκι ένα υπέροχο τραγούδι 1958 και δύο γραμμές νεαρών έφηβοι. Από τη μια μεριά κορίτσια, από τη μια μεριά αγόρια, δύο-δύο κάνανε τα βήματα του χορού και ερχόντουσαν προς τα μπροστά. Μετά οι άλλοι δύο, το άλλο ζευγαράκι, οι άλλοι δύο
ένα υπέροχο τραγούδι. Διαβάζω τα σχόλια από κάτω και έλεγε μια, αυτά τα παιδιά τώρα πρέπει να είναι 80 χρονών. Εάν τότε ήταν 17 χρονών. Και το θυμάμαι αυτό το τραγούδι. Μου το τραγούδαγε η μητέρα μου. Και μια άλλη λέει, μπήκαμε σε ένα μανάβικο με τον άντρα μου, άδειο, και έπαιζε αυτό το υπέροχο ρυθμικό τραγούδι. Δεν μας έβλεπε κανένας, λέει. Αρχίσαμε να το χορεύουμε, εγώ και ο άντρας μου, μέσα στο μανάβικο και το καταχαρήκαμε. Και όταν τελείωσαν το χορό, ακούνε χειροκροτήματα. Κάποιοι τους έβλεπαν και τους χειροκρότησαν. Και λέει η γυναίκα, και εμείς είχαμε μια υπέροχη στιγμή και κάποιους άλλους κάναμε και χαρήκανε που μας είδανε με τη χαρά μας. Λέει μια άλλη, θυμάμαι την μητέρα μου, ήμουνα εγώ 9 χρονών και με άρπαζε μέσα στην κουζίνα και χορεύαμε μαζί αυτό το χορό. Ήμουνα τόσο ευτυχισμένη τότε. Όλος ο κόσμος μέσα στο μυαλό μου γέλαγε, τραγούδαγε και χόρευε μαζί μου. Να σε καλά μανούλα μου, εκεί που βρίσκεσαι, στον ουρανό, και να χορεύεις με τον μπαμπά και να είστε ευτυχισμένοι πάντα. Μια άλλη λέει, και εγώ έτσι το έμαθα από τον πατέρα μου. Και τώρα το χορεύω με τα παιδιά μου. Μια ομορφιά που ξεκίνησε πάνω από μισό αιώνα, μεταδίδεται από γονιό σε παιδί, από παιδί στην επόμενη γενιά. Να χαιρόμαστε όσο είμαστε με τα παιδιά μας και τα παιδιά να δοξάζουν το Θεό για τους γονείς τους. Έστειλε κάποια ένα μήνυμα σε κάποιον και έλεγε, όλο τους γονείς κατηγορείται ότι δεν φέρονται καλά στα παιδιά, ότι δεν μεγαλώνουν σωστά τα παιδιά. Για πέστε μου τι να κάνω εγώ που ξεκινάω το πρωί και φεύγω από το σπίτι για τη δουλειά, γυρνάω μετά 2-3 ώρες στο σπίτι και μετά ξαναφεύγω για δουλειά και γυρνάω νύχτα και μόλις προλαβαίνω να δω τα παιδιά μου. Για να κάτσουμε λίγο, τι θα προλάβουμε να πούμε. Και αυτή είναι η αρχή του πάθους. Όσο ήταν οι μαθητές με τον Χριστό, χαιρόντουσαν, χωρίς να καταλαβαίνουν τι τους γίνεται. Εμείς νομίζουμε ότι οι Απόστολοι που ζούσαν με τον Χριστό είναι οι Απόστολοι που ξέρουμε. Καμία σχέση. Το πόσο είχαν στεναχωρήσει τον Χριστό, το πόσο τον είχαν λυπήσει, μόνο όποιος διαβάσει προσεκτικά τα Ευαγγέλια μπορεί να το καταλάβει. Γιατί ήταν γη και είχαν δίπλα τους τον ουρανό. Γιατί ήταν σάρκες και είχαν δίπλα τους έναν Θεό πνεύμα. Σάρκα και πνεύμα. Εκείνος μόνο σάρκα εκείνη. Όπως λυπόταν ο Χριστός, λυπούνται τώρα και οι γονείς. Αλλά αυτό είναι αυτή η κατάσταση τωρινή και ένα αποτέλεσμα μακροχρόνιων γεγονότων. Έχει γίνει μεγάλος αγώνας για να μην έχουν χρόνο οι γονείς να μένουν με τα παιδιά. Και πάρα πολλά χρόνια, οι γονείς δεν θέλανε να βλέπουν αυτή την καταστροφή που χτυπάει την καρδιά της κοινωνίας, την οικογένεια. Χρόνια ολόκληρα δουλεύανε αυτοί που θέλανε να καταστρέψουν την οικογένεια. Το τι συνθήματα κυκλοφορούσανε, εμείς τα ξέρουμε. Να ακούς γυναίκα, να έχει σλόγγαν, δεν θα γίνω δούλα του άντρα μου και σκλάβα του παιδιού μου. Είμαι κι εγώ άνθρωπος, έχω κι εγώ ικανότητες, έχω κι εγώ δυνατότητες που θέλω να τις αξιοποιήσω, και ξεκινάγανε να κάνουν καριέρες, που σημαίνει ότι δεν μπορούσαν να είναι όσο θα ήθελαν με την οικογένεια. Και αν είχαν κάνει παιδιά, λείπανε από τα παιδιά. Αν δεν είχαν κάνει παιδιά, φροντίζανε να μην κάνουν παιδιά. Θα αφήσω τώρα τις σπουδές στη μέση. Τι σπούδασα μέχρι τώρα? Θα τελειώσω την επιστήμη μου, θα πιάσω μια δουλειά και μετά θα κάνω και παιδιά. Το αποτέλεσμα είναι γνωστό και το βλέπουμε όλοι. Να παρακαλάνε να κάνουν παιδιά μετά τα 35 και στα 40, γιατί τότε μπορέσανε να τακτοποιηθούν επαγγελματικά. Έγινε αγώνας για να συμβεί αυτό. Στον κινηματογράφο, στη μουσική, στο θέατρο, στη λογοτεχνία. Είχα δει ένα έργο εκπαιδεύοντας την Ρίτα.
Ένα τραγικό έργο. Ηρωοποιούσε, έδειχνε πόσο εξαίρετη είναι η σύγχρονη γυναίκα, η μοντέρνα γυναίκα και πόσο καθυστερημένη είναι μία άλλη δίπλα της, η οποία ήθελε να παντρευτεί, να κάνει σπίτι, να αγαπά τον άντρα της, να κάνει παιδιά, να μεγαλώσει τα παιδιά. Με πόσο έξυπνο τρόπο έδειχνε τι ωραίο πράγμα είναι να είσαι μόνη σου, ανεξάρτητη, ελεύθερη, να χαίρεσαι τη ζωή σου, να ακολουθήσεις τη σταδιοδρομία σου, και από την άλλη μεριά έδειχνε εκείνη που ήθελε να κάνει οικογένεια και να κρατήσει την οικογένεια, να είναι με μια φουσκωμένη κοιλιά, αχτένιστη, με κάτι χαζόρουχα ατιμέλητα και απρόσεχτα φορεμένα, η μία κάλτσα να της έχει πέσει κάτω, ενώ η άλλη ήταν σαν φωτομοντέλο, η σύγχρονη γυναίκα. Όλα αυτά τα χρόνια τα δεχόμασταν αυτά. Τα δεχόντουσαν οι γυναίκες, τα δεχόντουσαν και οι άντρες. Γιατί οι άντρες βλέπουν την γυναίκα όπως την έβλεπαν από π.Χ. και δεν έχουν καμιά αντίρρηση να συνεχίσουν να την βλέπουν έτσι. Αλλά ήρθε ο Χριστός και τους χάλασε το πρόγραμμα και είπε ότι η γυναίκα είναι ένα κομμάτι από σένα. Θα σέβεσαι τη γυναίκα σου όσο σέβεσαι το σώμα σου. Γι' αυτό οι άντρες προτιμάνε να τα ξεχνάνε αυτά και να χειροκροτάνε γυναίκες που κάνουν καριέρα, που είναι όμορφες σαν μανεκέν, και το αποτέλεσμα είναι εκείνη που δεν ήθελε να καθαρίσει το σπίτι της να γίνεται σκουπιδιάρισα στο Δήμο και να σκουπίζει δρόμους και δρομάκια και παραδρόμια από τις βρωμιές. Εκείνη που θεωρούσε υποτιμητικό για τον εαυτό της να μην κάνει καριέρα, αλλά να κάτσει να πετάει τα σκουπίδια από το τενεκέ του σπιτιού, και τώρα δουλεύει στο Δήμο και αδειάζει κάδους απορριμμάτων που βρωμοκοπάνε και σαπίζουν 1002 μέσα. Αν δεν είναι αυτό η απειλήθευση της παροιμίας που λέει «όπως έστρωσες θα κοιμηθείς», τι είναι? Το κακό έχει γίνει. Δεν ξέρουμε κατά πόσο είναι αναστρέψιμο. Σαν χριστιανοί πιστεύουμε στα θαύματα. Αλλά πρέπει και οι γονείς να ξυπνήσουν. Να μην αφήνουν τον χρόνο να χάνεται, γιατί δεν γυρίζει ποτέ πίσω. Να δημιουργούν αναμνήσεις ωραίες στα παιδιά τους, να έχουν τα παιδιά τους να θυμώνται, να τα μεταφέρουν και στα δικά τους παιδιά. Πάντα θα υπάρχουν μητέρες ηρωίδες. Πάντα θα υπάρχουν και άντρες που καταλαβαίνουν. Το θέμα είναι ότι αυτοί που κάνουν το κακό και έχουν πρόγραμμα δυσκολεύονται όταν υπάρχει οικογένεια. Δεν μπορούν να δημιουργήσουν αυτήν την νέα τάξη πραγμάτων. Δεν είναι κακό μια νέα τάξη πραγμάτων. Ο Χριστός ακριβώς αυτό έκανε. Δημιούργησε μια νέα τάξη πραγμάτων. Να συγχωρούμε τους άλλους. Μια γυναίκα που έπεσε στο αμάρτημα της πορνείας, δεν θα την σκοτώνετε πια με πέτρες, να της σπάτε τα κόκαλα με πέτρες όπως γινόταν μέχρι τότε. Θα την συγχωρείτε. Όλοι άνθρωποι είμαστε, όλοι αμαρτάνουμε. Γι' αυτό και όταν είπε σε εκείνους που θέλανε να σκοτώσουν την πόρνη με πέτρες, όποιος είναι αναμάρτητος ας πετάξει πρώτος την πέτρα. Και καταβάσανε όλοι τα κεφάλια και αφήσανε τις πέτρες και φύγανε και γλίτωσε η γυναίκα. Από τότε έχει αλλάξει ο κόσμος και έχει αρχίσει η νέα τάξη πραγμάτων. Τώρα κάποιοι θέλουν να κάνουν μια αντεστραμμένη τάξη πραγμάτων. Να μην υπάρχει οικογένεια, γιατί είναι πόλος αντίστασης σε κάθε διασκορπισμό. Είναι συνεκτικός δεσμός η οικογένεια. Όταν υπάρχει οικογένεια, υπάρχει το χωριό, υπάρχει η πόλη, υπάρχει το έθνος, μεταφέρεται η μνήμη, ο πολιτισμός από γονιό σε παιδί, από παιδί σε εγγόνι, ενώ όταν σκορπίσει η οικογένεια, σκορπίζουν τα πάντα. Και δυστυχώς αυτό το δεχόντουσαν οι γονείς για χρόνια. Δεν μπορούν να φανταστούν ότι εκείνοι που σχεδιάζουν το μέλλον απλώς δεν βιάζονται. Αφήνουν τα πράγματα να έρχονται έτσι, ώστε να φαίνονται σαν ιστορική εξέλιξη. Έτσι εξελίσσεται η κοινωνία. Όχι, δεν εξελίσσεται έτσι η κοινωνία. Την εξελίσσουν την κοινωνία έτσι αυτοί που κατευθύνονται σε έναν σκοπό, ο οποίος θα πετύχει όταν διαλυθεί η οικογένεια. Πριν 50 χρόνια ακόμα, σχεδόν, όταν ήμουν φοιτητής, καθηγητής πανεπιστημίου, έλεγε ότι πρέπει να δημιουργηθούν πρότυπα
νηπιαγωγία. Πώς θα δημιουργηθούν πρότυπα νηπιαγωγία αν η μάνα έχει το παιδί στο σπίτι και το μεγαλώνει η μάνα? Το παιδί πρέπει να το μεγαλώνει ο δάσκαλος και η δασκάλα. Δεκαετίες τώρα πριν αυτό. Και δυστυχώς εκείνοι που θέλανε να ζήσουν μια ελευθερία που δεν μπορούσαν να φανταστούν που θα κατέληγε, τα δεχόντουσαν. Σε κάποιο γειτονικό μας κράτος ακριβώς αυτό πάθανε. Οι γυναίκες είχαν γίνει μοντέρνες, ας πούμε Ευρωπαίες, μια και είμαστε στην Ευρώπη, δεν κάνανε πολλά παιδιά. Ένα, γιατί θέλανε να κάνουν καριέρα. Κάποιες άλλες όμως που δεν ήταν χριστιανές, κάνανε τα παιδιά 4-4, 5-5, 6-6. Και όταν εκείνες που είχαν γίνει μοντέρνες και οι σύζυγοί τους που το δεχτήκανε, διαπιστώσαν ότι ήταν μειονότητα μέσα στην ίδια τους την πατρίδα, στο ίδιο τους το κράτος, ξεσηκωθήκανε. Και τότε το αποτέλεσμα ήταν εκείνοι που δημιουργούν αυτές τις καταστάσεις να ξεσηκωθούν και να πούνε έχετε εσείς δικαιώματα που είσαστε η μειονότητα και δεν έχουν οι άλλοι που είναι εκατομμύρια περισσότεροι από εσάς, και βομβάρδισαν τους χριστιανούς και τις χριστιανές που θέλανε να κάνουν καριέρα, που θέλανε μόνο ένα παιδί. Αυτό το ένα παιδί οδήγησε εκεί. Να μην υπάρχουν αυτοί μέσα στην πατρίδα τους. Δεν μπορούμε να παρασταίνουμε ότι δεν καταλαβαίνουμε και ότι δεν ξέρουμε. Αλλά για να μας κρατάνε το μυαλό αλλού, δημιουργούν ένα σωρό εντυπωσιασμούς, ώστε να μην σκεφτόμαστε τι συμβαίνει μέσα στο σπίτι μας και πώς χάνουμε οι γυναίκες τον άντρα, οι άντρες τις γυναίκες, τα παιδιά τους γονείς και οι γονείς τα παιδιά. Κάποια στιγμή θα πρέπει να ξυπνήσουμε. Ανθρωπίνως είναι πολύ αργά. Έχουν κοιμηθεί υπερβολικά οι χριστιανοί. Γιατί μιλάω σε χριστιανούς αυτή τη στιγμή. Παρακοιμηθήκανε. Γιατί αυτοί που θέλουν να δημιουργήσουν αυτό το μέλλον που τους συμφέρει και που τους δυσκολεύει η αγάπη, φροντίζουν να καταστρέφουν τον πυρήνα της αγάπης, την οικογένεια. Έχω ένα άρθρο από ένα site πριν λίγα χρόνια. Περιγράφει κάτι απίστευτο. Διαβάζω τις ειδήσεις και βλέπω κάτι ανατριχιαστικές, γελοιότητες και ασήμαντα πράγματα. Τι ρούχα φόρεσε η τάδε, ποιαν παντρεύτηκε ο τάδε. Και ενώ απασχολούν το μυαλό εκατομμυρίων ανθρώπων με το τι δεν φόρεσε η μια και τι φόρεσε η άλλη, διαβάζω το άρθρο που μιλάει για παιδομάζωμα, το οποίο είναι κρατικό και επιδοτούμενο. Καταλήγει σε μια βίαιη διάλυση της οικογένειας και στην παιδική κακοποίηση. Τα παιδιά πρέπει να ανήκουν στο κράτος, το οποίο όμως δεν ανήκει στους πολίτες του. Σε ποιους ανήκει? Μια Ρωσίδα μάνα, έχει το όνομά της, δεν πίστευε αυτό που της συνέβη και έδωσε συνέντευξη σε μια μεγάλη εφημερίδα. Και λέει η γυναίκα ότι το 2005 παντρεύτηκε στη χώρα της, στην Μόσχα, έναν συμπαθέστατο από μια άλλη χώρα. Και είχε ήδη από έναν προηγούμενο γάμο ένα αγοράκι 7 χρονών. Με τον καινούριο άντρα της μεταφερθήκανε στην χώρα του άντρα της. Και περιγράφει η γυναίκα πως γνώρισε εκεί την καινούργια αυτή χώρα, κατόρθωσε μάλιστα να διοριστεί και δασκάλα. Ήταν πολύ μορφωμένη σε μια κοινότητα κοντά στο σπίτι της. Και το παιδί πήγε σχολείο. Μετά έκανε εκείνη άλλα 2 παιδάκια με τον δεύτερο άντρα της. Περιγράφει την εκπαίδευση. Δεν θα πω τίποτα για αυτά, μόνο κάποια που είναι ελαφρώς παράξενα, σε παρένθεση το ελαφρώς, για το πώς διαπαιδαγωγούνται τα παιδιά σε αυτήν την χώρα. Στους τοίχους των σχολείων, λέει η γυναίκα στη συνέντευξή της, υπάρχουν κατατοπιστικές, απίστευτες ανακοινώσεις, όπως εάν οι γονείς σας επιβάλλουν να κάνετε τα μαθήματα, καλέστε στο τάδε τηλέφωνο. Εμείς θα σας βοηθήσουμε να ελευθερωθείτε από τέτοιους γονείς. Μετά από 6 χρόνια παραμονής της Ειρήνα σε αυτή τη χώρα, ήρθε η ώρα να μάθει ότι υπάρχει και ένα τρομερό σύστημα παιδικής πρόνοιας.
κρατικό. Είχε γεννήσει και το δεύτερο παιδί της, χώρισε από τον άντρα της. Η κρατική οργάνωση επέβαλε στο παιδί να πηγαίνει να το βλέπει ο πατέρας του, ο μικρός γιος, όχι ο μεγάλος. Παρέμενε με τον πατέρα του στην αρχή από 2 ώρες, το Σάββατο και την Κυριακή. Αλλά την τελευταία φορά, όταν έκλεισε τα 4 χρόνια, έγινε το παιδάκι 4 χρονών. Πέρασε με τον πατέρα του σχεδόν 1 εβδομάδα. Στις 7 Μαρτίου 2011 η Ειρήνα πήγε στην αστυνομία του χωριού, αναφέρεται και το όνομα του χωριού, επειδή το μικρό αγόρι της, το 4χρονο, της είπε ότι η θεία και ο θείος του, συγγενείς του πατέρα του, τον πόνεσαν στο στόμα και στον ποπό, στο πισινό του. Της μίλησε για πράγματα που εκείνη δεν μπορούσε στην αρχή να πιστέψει. Παραλείπω κάμποσα. Πήγε στην αστυνομία και έκανε την καταγγελία. Την 8η Μαρτίου κλήθηκε στην υπηρεσία της επιμέλειας των παιδιών, αυτής της κρατικής οργάνωσης. Γιατί λέει τέτοια άσχημα πράγματα για τους θείους του παιδιού? Η ανάκριση διήρκεσε 6 ώρες και εκεί ήταν μόνο η Ειρήνα και τα παιδιά της. Το πρόγραμμα αυτής της χώρας είναι να απομονώνει τα παιδιά από τους γονείς. Τότε κατάλαβε η Ειρήνα πλήρως τι συνέβαινε. Ουσιαστικά, λέει, αντιλήφθηκε ότι η παιδεραστία δεν θεωρείται έγκλημα. Κάτι που συμβαίνει και σε άλλες προηγμένες ευρωπαϊκές χώρες, όπως και αναφέρει άλλη μια χώρα. Πάντως, στις 8 Μαρτίου του 2011 ήταν η πρώτη φορά που κατασχέθηκαν και τα 2 παιδιά της Ειρήνα. Η κατάσχεση γίνεται ως εξής. Το παιδί δεν επιστρέφει από τον νηπιαγωγείο ή το σχολείο. Ουσιαστικά το κλέβουν από τους γονείς, εξαφανίζεται. Αυτό συμβαίνει επειδή το παιδί το απομακρύνουν για το καλό του από τους γονείς σε μυστική διεύθυνση. Οι υπεύθυνοι της είπαν αφοπλιστικά. Καταλαβαίνετε την κατάσταση. Εσείς μιλάτε για παιδική κακοποίηση. Πρέπει να εξεταστείτε από γιατρό και να κριθείτε ότι είστε υγιείς. Απίστευτο, λέει, η γυναίκα δέχτηκε. Έσπευσε στην κοντινή πολυκλινική 10 λεπτά με το αυτοκίνητο και στο αυτοκίνητο την έβαλε υπάλληλος της κρατικής αυτής οργάνωσης για την προστασία των παιδιών λέγοντας «Εμείς θα σας βοηθήσουμε, θα παίξουμε με τα παιδιά σας, θα είναι στην υπηρεσία προστασίας των παιδιών». Όταν η Ειρήνα με τη συνοδεία της υπαλλήλου έφτασε στην κλινική, ο μεγαλύτερος της γιος, αυτόν που είχε από τον πρώτο γάμο, ήταν τότε 13 ετών, της τηλεφώνησε και την πληροφόρησε ότι βρισκόταν ήδη σε ανάδοχη οικογένεια σε μυστική διεύθυνση. Δεν ήξερε το παιδί ούτε σε ποιους το πήγανε, ούτε που βρισκότανε. Η Ειρήνα προσπάθησε να συγκρατήσει τα δάκρυά της, γιατί ακόμη και το κλάμα θεωρείται ψυχική ασθένεια και σε αυτή την περίπτωση η συγκεκριμένη κρατική οργάνωση θα εφάρμοζε καταναγκαστική ψυχιατρική. Τελικά αποδεικνύεται ότι σε αυτή τη χώρα, αναφέρεται το όνομα της χώρας, υπάρχει ένα κρατικό πρόγραμμα ποσόστοσης για την απομάκρυση των παιδιών από τους γονείς τους. Τα όργανα προστασίας των παιδιών ανταγωνίζονται για την υλοποίησή του. Μάλιστα κάθε τρίμηνο δημοσιεύονται πίνακες και διαγράμματα με τον αριθμό των κατασχεμένων παιδιών αναεπιλεγμένη περιοχή. Τέτοια έγγραφα είναι διαθέσιμα και σε περιπτώσεις απομάκρυνσης παιδιών από οικογένειες και αναφέρει άλλη χώρα. Δεν γίνεται μόνο σε αυτή τη χώρα για την οποία μιλάμε τώρα και στην οποία είναι η Ρωσίδα η Ειρήνα. Γίνεται και σε άλλη χώρα. Και μια τέτοια έκθεση αναφέρει ότι σε αυτήν την άλλη χώρα κατασχέθηκαν, δηλαδή πήραν από τις οικογένειες 300.000 παιδιά. Πρόκειται για μια ολόκληρη γενιά που κλάπηκε από τους βιολογικούς γονείς. Επομένως, σε αυτές τις χώρες, σε αυτήν την περιοχή, οι παραδοσιακές οικογένειες βιώνουν ένα πογκρόμ. Μάλιστα, κάθε ανάδοχη οικογένεια που θα λάβει ένα από τα κλεμμένα παιδιά εισπράττει 10.000, ας μην πούμε το όνομα του νομίσματος, 1.100 ευρώ. Για κάθε παιδί που θα δεχτεί, 1.100 ευρώ το μήνα. Για κάθε παιδί που θα δεχτεί θα παίρνει 1.100 ευρώ το μήνα. Ακόμη, κάθε υπάλληλος αυτής της οργάνωσης της κρατικής, στη συγκεκριμένη χώρα που μιλάμε, λαμβάνει από τον κρατικό προϋπολογισμό ένα μεγάλο μπόνους για αυτή τη δουλειά, δηλαδή για την καταστροφή της οικογενικής φωλιάς και την κλοπή των απογόνων. Μάλιστα, ο ανάδοχος γονέας μπορεί να επιλέξει παιδί της αρεσκίας του, όπως στα σκλαβοπάζαρα.
Για παράδειγμα, λέει η Ειρήνα, σας άρεσε εκείνο το γαλανομάτικο κοριτσάκι ρωσικής καταγωγής και θέλετε να το πάρετε για αναδοχή, τότε καλείτε αυτή την κρατική οργάνωση και πέστε, είμαι έτοιμος, έχω ένα μικρό δωμάτιο για το παιδί. Τάδε. Αναφέροντας το όνομα του παιδιού και θα σας το παραδώσουν αμέσως. Συνεπώς πρώτα βρίσκεται η οικογένεια που θα τα δεχτεί και στη συνέχεια τα παιδιά τα παίρνουν από τους βιολογικούς γονείς κατόπιν παραγγελίας. Φυσικά υπάρχουν και οι ακτιβιστές, αυτοί που δραστηριοποιούνται, που δεν κάθονται και μάχονται εναντίον αυτής της κρατικής οργάνωσης. Και οι οικογένειες που υπέφεραν από αυτό στις 3 Μαΐου του 2013 διοργάνωσαν διαδήλωση διαμαρτυρίας για τον βίαιο διαχωρισμό γονέων και παιδιών στην χώρα αυτή. Πάντως η χώρα αυτή όσον αφορά την κλοπή των παιδιών από τους γονείς τους είναι μπροστά από τα υπόλοιπα κράτη. Και αυτό γιατί φαίνεται πως ο διαχωρισμός των παιδιών από τους γονείς τους αποτελεί εθνικό σχέδιο. Μια εφημερίδα αυτής της χώρας με πηχαίο τίτλο πρωτοσέλιδο έγραφε πέρυσι: το 1/5 των παιδιών αναφέρει τη χώρα αυτή, στην οποία εκδίδεται η εφημερίδα. Το 1/5 των παιδιών αυτών έχει διασωθεί από τους γονείς τους. Συνεπώς, περί τα 150.000 παιδιά σωσμένα ζουν πλέον όχι στο σπίτι με τη μητέρα τους, αλλά σε μοντέρνα άσυλα, δηλαδή φυλακές οικογενειακού τύπου. Πολλοί ανάδοχοι, αναφέρει το όνομα της χώρας, δείχνουν προτίμηση σε παιδιά με αναπηρία, γιατί μπορούν να πάρουν μεγαλύτερες επιδοτήσεις. Όσο μεγαλύτερο είναι το τραύμα του παιδιού, τόσο περισσότερο το κέρδος για τον ανάδοχο που θα το πάρει σπίτι του. Σύμφωνα με τις επίσημες στατιστικές, από 10 νεογέννητα, μόνο τα 2 γεννιούνται από τους κατοίκους αυτής της χώρας. Τα 8 από τα 10 παιδιά είναι παιδιά μεταναστών, γιατί οι γυναίκες αυτής της χώρας γίνανε μοντέρνες, κάνουν καριέρα, δεν έχουν χρόνο για παιδιά. Και στα 10 παιδιά γεννιόνται μόνο 2 από τις γυναίκες αυτής της χώρας. Τα 8 είναι παιδιά μεταναστών. Οι μετανάστες παρέχουν υγιή πληθυσμό στη χώρα. Αφήνω για τις αυτοκτονίες των γυναικών που χάνουν τα παιδιά τους. Αιτίες, λέει, που μπορεί να παρέμβει αυτή η κρατική οργάνωση, πολλές και ποικίλες. Αναγκάζεται το παιδί σας να πλένει τα χέρια του με το ζόρι? Η μαμά κουτσένει ή κλαίει? Το παιδί σας τρώει με τα χέρια? Συνέβη σε οικογένεια Ινδών μεταναστών. Τότε είστε κακή μητέρα. Το παιδί σας θα παρακρατηθεί. Το σύστημα προστασίας των παιδιών στην χώρα αυτή βασίζεται σε τεκμήριο ενοχής των γονέων. Άλλη συχνή αιτία μάλιστα που επεμβαίνει η κρατική αυτή οργάνωση για τα παιδιά, προστασίας των παιδιών, μπορεί να πούνε οι γονείς, όπως λέμε και στην Ελλάδα, θα σε σκοτώσω βρε. Τότε η οργάνωση λέει, θέλετε να σκοτώσετε τα παιδιά σας. Μπορεί να ρωτήσει η δασκάλα τι είπαν οι γονείς στο σπίτι, τα παιδάκια είναι αφελία το λένε και τα παίρνουν από το σπίτι. Κάποτε οι δύστιχοι γονείς αντιλαμβάνονται πως από κάποια στιγμή και μετά είναι αδύνατο να δικαιολογηθούν. Ας αναλογιστούμε μόνο πως το όνομα της χώρας αυτής, κρατική μηχανή, δίνει μυθικά βραβεία και μπόνους σε δικηγόρους, σε υπαλλήλους της Επιτροπής, σε δικαστές, σε ψυχολόγους, σε ψυχιάτρους, σε ανάδοχους γονείς, σε εμπειρογνώμονες για κάθε κατασχεθέν γαλανομάτικο παιδί. Τότε οι πραγματικοί γονείς δεν έχουν καμία πιθανότητα να διασώσουν το παιδί τους από την κρατική αυτή οργάνωση. Στη συνέντευξή της η Ειρήνα τονίζει, οι δικηγόροι αυτής της οργάνωσης μεταφράζανε και χρησιμοποίησαν εναντίον μου όλο το υλικό του ρωσικού τύπου που ανέφερε τα παιδιά μου. Είπαν στο δικαστήριο, είναι τρελή, προστατεύει τα παιδιά της από τον τύπο. Συντομεύω. Οι κοινωνιολόγοι, έχοντας στη διάθεσή τους κάποια στοιχεία, διαπιστώνουν το 2050 αυτή η χώρα θα είναι πάνω από 70% ομοφυλόφιλοι. Χώρα. 70%. Όχι μόνο αυτή η χώρα και άλλες χώρες νομιμοποίησαν, αλλά συγκεκριμένα εκείνη η χώρα, 30 είδη μη παραδοσιακού γάμου. Από αυτή την άποψη αυτή η χώρα είναι η πιο προχωρημένη. Κανένα παιδί που γεννιέται σε μια φυσιολογική οικογένεια δεν μπορεί να προστατευτεί. Γιατί σου λέει, εσύ τι λες φυσιολογική, γιατί είναι, επειδή το λες εσύ, οι άλλοι δεν είναι. Το θεωρούν ρητορική μίσους. Δεν ξέρει κανείς
πραγματικά πονάει η καρδιά του όταν τα διαβάζει. Ένα ειδικό τμήμα αυτού του πανευρωπαϊκού σεξ στάνταρτ αναφέρει πως πρέπει το προσωπικό των νηπιαγωγείων και οι γονείς να εξασκήσουν τα παιδιά τους στον αυνανισμό έως 4 ετών και όχι αργότερα. Στο κείμενο αυτής της σύμβασης λέγεται ξεκάθαρα ότι οι γονείς, γιατί δεν είναι μόνο για μια χώρα, την έχουν δεχτεί και άλλες χώρες. Οι γονείς μαζί με γιατρούς και νηπιαγωγούς καλούνται να διδάξουν τα παιδάκια έρωτα διαφορετικών ειδών. Στη σελίδα 46 του εν λόγω εγγράφου αναφέρεται ότι ένα νεογέννητο πρέπει να συνειδητοποιήσει την ταυτότητα του φίλου του. Αν το παιδί δεν επιλέξει φίλο, θα βοηθήσει σε αυτή την περίπτωση η πανίσχυρη κρατική οργάνωση αυτής της χώρας, της άλλης χώρας, αναφέρει 3 χώρες. Και αυτή η χώρα στην οποία μιλάμε τώρα είναι από τις πρώτες παγκοσμίως, η οποία δημιούργησε Ινστιτούτο Επιστημονικών Ερευνών Πανεπιστημίου, αναφέρει την πόλη, στο οποίο τι μελετά το Ινστιτούτο Επιστημονικών Ερευνών? Μελετούν αυτοκτονίες παιδιών από 0 μέχρι 7 χρονών. Πώς είναι δυνατό ένα νεογέννητο παιδί να αυτοκτονήσει? Μετά τις σαντιστικές επιθέσεις καταλήγουν να πεθάνουν και τότε επισήμως αποδίδεται ως αυτοκτονία. Η Ειρήνα στη συνέχεια της συνέντευξής της διηγείται πως στις 35 του 11 2 ένοπλοι αστυνομικοί και 2 υπάλληλοι της κρατικής αυτής οργάνωσης της πήραν πάλι τα παιδιά. Εκείνη κάλεσε το δικηγόρο της στο τηλέφωνο και εκείνος της είπε επιλέξεις. Σύμφωνα με τους νόμους της αναφέρει τη χώρα. Είστε υποχρεωμένοι να δώσετε τα παιδιά. Αν αντισταθείτε, τα παιδιά θα τα πάρουν έτσι κι αλλιώς, αλλά εσείς δεν θα τα δείτε ποτέ μετά. Θα πρέπει να δώσετε τα παιδιά σας και αύριο θα σας εξηγήσουν τι συμβαίνει. Τα παιδιά τα απομάκρυναν αμέσως, χωρίς να δείξουν κάποιο επίσημο έγγραφο στη μητέρα τους. Αξίζει εδώ να σημειωθεί πως οι εφημερίδες αυτής της χώρας έγραψαν πως ένα αγόρι, το οποίο το πήραν από τη μητέρα του ως παιδί, βιάστηκε σε όλα τα άσυλα. Μόλις έγινε 18 χρονών, αγόρασε ένα όπλο, μπήκε στο σπίτι που το είχαν αναλάβει για τόσα χρόνια και πυροβόλησε τους γονείς, τους ανάδοχους γονείς. Σε άλλη περίπτωση, ένα αγόρι από αυτή τη χώρα έκλαιγε όταν το πήραν επειδή ήθελε τη μητέρα του. Οι γιατροί είπαν ότι το να κλαίει έτσι είναι αφύσικο. Από τα φάρμακα που του χορήγησαν με τη βία έγινε φυτό. Μετά τις φωνές του τύπου, παντού υπάρχουν άνθρωποι ευαίσθητοι. Ξεσηκώθηκε ο τύπος. Μετά τις φωνές στάλθηκε πάλι στη μητέρα του, αλλά σε αναπηρική καρέκλα. Δεν μπορούσε να μιλήσει. Έχασε 15 κιλά, είχε πάθει δυστροφία με μη αναστρέψιμες διαδικασίες. Ο Χριστός είναι ακόμα στη Γεθσιμανή και από την αγωνία του υδρώνει αίμα και οι μαθητές ακόμα κοιμώνται. Πριν καιρό είχα ακούσει ένα τραγούδι. Μου είχε κάνει εντύπωση και η μελωδία του που ήταν τρομερά δυνατή και τα λόγια που μου έκαναν μεγάλη εντύπωση. Λέγεται «Κάποτε θα έρθουν». Το έχει γράψει ένας γνωστός και πολύ καλός στιχουργός τραγουδιών, Λευτέρης Παπαδόπουλος, και την μελωδία τη συγκλονιστική την έκανε ο Θεοδωράκης. Κάποτε θα έρθουν να σου πούν πως σε πιστεύουν, σ' αγαπούν και πως σε θένε. Έχε το νου σου στο παιδί. Κλείσε την πόρτα με κλειδί. Ψέματα λένε. Κάποτε θα έρθουν γνωστικοί, λογάδες και γραμματικοί για να σε πείσουν. Έχε το νου σου στο παιδί. Κλείσε την πόρτα με κλειδί. Θα σε πουλήσουν. Και όταν θα έρθουν οι καιροί που θα έχει σβήσει το κερί στην καταιγίδα, υπερασπίσου το παιδί. Γιατί αν γλιτώσει το παιδί, υπάρχει ελπίδα. Και τώρα πριν έρθω εδώ να κάνουμε αυτή τη συζήτηση, άνοιξα ένα βιντεάκι. Άμα θέλετε μπορώ να σας το στείλω. Έχει αμέτρητα views. 2 κοριτσάκια, 2 κοπελίτσες, 18 χρονών. Είναι αφιέρωμα στην ημέρα της μητέρας, Mother's Day. Δεν μιλάνε, βγάζει ένα χαρτάκι, λέει my name is, το όνομά μου είναι αυτό. Μετά η άλλη από δίπλα βγάζει ένα άλλο χαρτάκι. Το όνομά μου είναι αυτό. Και λένε, οι γονείς μου παντρεύτηκαν τότε. Το άλλο χαρτάκι. Εγώ γεννήθηκα τότε. Οι άλλοι, όταν ήμασταν σε αυτή την ηλικία, αποκτήσαμε και ένα αδερφάκι. Και ζούσαν μια υπέροχη ζωή στην οικογένεια. Μια μέρα
Για κάποια δουλειά έπρεπε να υπογράψουν κάποια χαρτιά. Μπήκαμε, λέει, εγώ και η άλλη αδερφούλα. Το αγοράκι ήταν 3 χρονών. Μπήκαμε, λέει, στο SUV. Πρέπει να είναι κάποια μάρκα αυτοκινήτου. Ήταν οι γονείς και ο παππούς. Βγήκαν έξω να υπογράψουν κάτι χαρτιά. Σταμάτησαν λίγο πιο πριν από τον γκρεμό. Κάτι δεν είχε κλείσει καλά και ενώ ήταν απασχολημένοι με τα έγγραφα οι γονείς και ο παππούς, το αυτοκίνητο αρχίζει να κυλάει προς τον γκρεμό με τα 2 κοριτσάκια και το 3χρονο αγοράκι μέσα. Η μάνα το βλέπει και ορμάει. Θα θυμόμαστε, λέει, το κοριτσάκι που τώρα είναι 18 χρονών πάντα την έκφραση της μάνας τους καθώς ορμούσε και έπεφτε μπροστά στις ρόδες του αυτοκινήτου. Θα θυμόμαστε πάντα αυτό το τράνταχμα. Έκοψε την ταχύτητα του αυτοκινήτου αρκετά ώστε να προλάβει ο παππούς να ορμήσει και να τραβήξει το φρένο λίγο πριν τον γκρεμό. Έγινε, λέει, το θαύμα των θαυμάτων. Παρόλο το τρομερό βάρος του αυτοκινήτου που πέρασε πάνω από τη μάνα, η μάνα δεν πέθανε, αλλά έσπασε η σπονδυλική της στήλη. Και από τότε είναι παράλυτη από τη μέση και κάτω σε αναπηρικό καροτσάκι. Δεν ξαναπερπάτησε ποτέ. Αλλά, λέει, δεν το έβαλε ποτέ κάτω. Πάντα να μας μιλάει με χαρά. Πάντα να μας ενθαρρύνει. Πάντα να μας είναι δίπλα. Πάντα είναι η καλύτερη μας φίλη. Είναι το παράδειγμά μας. Είναι ο βράχος μας. Όταν από το κολέγιο χτυπήσει το τηλέφωνο, λέει, η φωνή της μάνας μου θα ακουστεί. Πάντα με το γέλιο να πηγαίνει σε ρεσιτάλ πιάνου, γεμάτη χαρά, γεμάτη ζωή, την βλέπουμε και τη θαυμάζουμε. Η ζωή, λέει, της έδωσε άσκημη τράπουλα, αλλά εκείνη μοίρασε τα χαρτιά και κέρδισε το παιχνίδι με τον πιο όμορφο τρόπο. Γιατί δεν μας έσωσε μόνο μια φορά, μας σώζει κάθε μέρα. Happy Mother's Day, να έχεις μια ευτυχισμένη μέρα, μανούλα, και να είσαι πάντα ευτυχισμένη. Ότι κρατεά ως θάνατος η αγάπη. Μπορεί ο διάβολος, οι διάβολοι του να έχουν τα σχέδιά τους, αλλά ο Χριστός και οι χριστιανοί, η αγάπη πάντα θα νικάει. Μπορεί να πηγαίνουμε και να ζούμε κάποιο πάθος, αλλά την αγάπη δεν μπορεί κανείς να την σκοτώσει. Και είναι εφευρετική και εφευρίσκει τρόπους να μας σώζει και να σώζει τους άλλους. Εύχομαι καλό υπόλοιπο του τριωδίου της Σαρακοστής και με το καλό να γιορτάσουμε την Ανάσταση και εδώ κάτω και εκεί πάνω. Να εύχεστε.